το καλοκαίρι είναι η μέθοδος να βγάλουμε παραπάνω λεφτά με πολύ παραπάνω εκμετάλλευση. Συμφωνάτε κύριε Παναγιώτη? Έχεις κάνει σεζόν? Έχω πάει για να υποστηρίξω παιδιά που έχουν σεζόν σε νησί. Άρα πήγες να φας. Τι να κάνω ρε. Έχουμε να βοηθήσω. Το αρχίδι κάθε και τρώει ρε. Μόνο στο Τι να κάνω, εγώ κάθομαι, στα βάζω όλα πάνω στο πιάτο, όλες τις καρτοπετσέτες στα μαχαίρια και σου κάνω μια στίβα από πιάτα. Δεν βολεύει κανένα αυτό. Κανένα δεν Μας γαμά στο σπίτι. Μίλησέ μου λίγο γι' αυτό. Πέτα τα όλα μέσα στο γαμμένο το κέντρο του τραπεζιού, να πετάξω όλο το χαρτί όλο μαζί. Και σένα μέσα, άμα γινόταν, θα πέταγα. Δηλαδή ήταν τόσο. Με τόσο που τρώω δύσκολο. Όντως τόσο σπουργίτη ρε μαλάκα, φάε κάτι. Ποιο μαλάκα σεζόν, άσε γάμα το. Όταν δουλεύετε σεζόν θυμάμαι ότι πεινάω. Και να ξέρεις πεινάω πολύ. Βγάζω όλο το κυριλέμενο. Πεινάς αλλά δεν τρως. Βγάζω όλο το κυριλέμενο. Δηλαδή ξεκινάω με ορεκτικό. Ορεκτικό. Ναι. Θα πάρω ξανά σαλάτα. Ναι. Θα πάρω κύριο Σιάτο που θα φάω το μισό. Φάει 3 καλαμαράκια. Ναι, έτσι. 3,5 καλαμαράκια. Ναι, αυτό. 27 ευρώ. Αλλά μπορεί να έχω φουσκώσει, να είμαι έγκυος. Θα φάω γλυκάκι μετά. Και θα φάω το γλυκάκι της γιαγιάς. Δηλαδή θα είναι κάτι ισορροπιαστό. Το ακούω. Λοιπόν, σεζονίστες. Από ό,τι κατάλαβα, Παναγιώτη μου, έχεις μια αλφα εμπειρία με σεζονίστες. Έχω